και βεβαίως μετά θα μιλήσουν και οι συνάδελφοι και όποιοι πολιτικοί κτλ. Έρχουν. Λοιπόν, σας καλωσορίζουμε σήμερα όλους σε αυτή τη συνάντηση που έχει διοργανωθεί από την Πανελλήνια Ένωση Συνταξιούχων του Ταχυδρομικού Ταμιευτηρίου και την Ένωση Φίλων και Μετόχων του Ταχυδρομικού Ταμιευτηρίου για να ενημερωθείτε για το άρθρο 80 του νόμου 5301 του 26 που ψηφίστηκε πρόσφατα. Με το άρθρο αυτό η ωφέλειά μας από τον επενδυτικό λογαριασμό χαρακτηρίστηκε μετά από πλήθος δικαστικών αποφάσεων βέβαια ως κινητές αξίες και όχι ως μισθωτές υπηρεσίες που μας επιβλήθησαν το 2015 και το 2016 για μερικούς συναδέλφους. Ναι, αλλά απλά ο νόμος δεν το λέει. Η διάταξη. Σωστό είναι αυτό που λες, Γιώργο. Λόγω αυτού του χαρακτηρισμού, στο νόμο 5301 του 26 θα έχουμε επιστροφή αχρεωστήτως καταβληθέντων φόρων που μας επιβλήθηκαν όταν απομείωσαν τα δάνειά μας το 2015, φορολογικό έτος 2015. Έγιναν πολλές διοικητικές προσφυγές, ενδικοφανής κτλ. Όλη αυτή η διαδικασία που ακολουθήθηκε σχεδόν από τους μισούς δικαιούχους του επενδυτικού λογαριασμού. Πολλά λάθη έγιναν με την πρόωρη εκαθάριση του επενδυτικού λογαριασμού και τις αρχικές βεβαιώσεις που μας έστειλε η τράπεζα. Λάθη γίνανε και από τους δικηγόρους. Άπειρα λάθη γίνανε στις εκαθαρίσεις των εφοριών, όπου εκλήθησαν να κάνουν τις νέες εκαθαρίσεις μετά τη δημοσίευση των δικαστικών αποφάσεων. Είχαμε εκεί λοιπόν διαφορετικές εκαθαρίσεις με την επιστροφή σε άλλους όλων των φόρων, σε άλλους τους μισούς φόρους, σε άλλους το 1 τρίτο των φόρων. Και φυσικά υπήρχαν και κάποιοι άλλοι που δεν πήραν καμία επιστροφή φόρων. Τώρα όμως, μετά τις νέες τροποποιητικές που θα υποβάλουμε, με αίτημα μέσω των ΔΟΗ σας, κάνοντας αναφορά στο άρθρο 80 του νόμου 5301 του 26, θα συγκεντρωθούν όλα αυτά τα αιτήματά μας, τα οποία θα πρέπει να γίνουν μέχρι 31 Εβδόμου του 2026, οπωσδήποτε το αίτημα θα πρέπει να γίνει μέχρι τότε, θα συγκεντρωθούν όλα αυτά στο ΚΕΦΟΔΕ και θα εκαθαριστούν όλα αυτά τα αιτήματα με την ιδιαιτερότητά του το καθένα από ειδικά οργανωμένο τμήμα της ΑΔΕ, όπως μας είπαν εχθές που επισκεφθήκαμε την ΑΔΕ μαζί με τον Γιώργο του Σίδερη. Να θυμάστε ότι το αίτημα προς τη ΔΟΗ θα αναφέρει οπωσδήποτε το άρθρο 80 του νόμου 5301, θα συνοδεύεται με τα απαραίτητα έγγραφα που θα είναι ή τροποποιητικοί ή οι τροποποιητικές, γιατί σε κάποιους θα χρειαστεί να γίνουν 2 τροποποιητικές, και το 15 και το 13. Φορολογικά έτη. Βεβαίως, 13, ναι, 15-16 κάποιοι έχουν 2 χρόνια σπάει ποσά και ενδεχομένως να έχουν και το 15-16 και το 13. Κάποιοι μπορεί να έχουν μόνο μία τροποποιητική. Αυτά θα τα δει ο λογιστής λεπτομερώς, γιατί είπαμε ο καθένας είναι μία ατομική συγκεκριμένη περίπτωση. Να ξέρετε ότι θέλει πάρα πολύ επεξεργασία, είναι διαφορετική του καθενός η περίπτωση και εκεί που έγραψα στις ανακοινώσεις μου ότι μπορεί να χρειαστεί και ανάλυση κεφαλαίων, θα το δει ο λογιστής, γιατί υπάρχουν πολλές περιπτώσεις που θα πρέπει να τεκμηριωθεί το εισόδημά μας τα προηγούμενα χρόνια. Που βέβαια είχαμε εισόδημα. Μαζί με το αίτημα θα είναι η βεβαίωση της τράπεζας αυτή που επεστάλλει και θα είναι και η παραίτηση από τα ένδικα μέσα. Θα σας διευκρινίσουμε λίγο εδώ, γιατί μίλησα και με κάτι δικηγόρος γι' αυτό. Και η υπεύθυνη δήλωση όσοι δεν έχουν κάνει καμία δικαστική διεκδίκηση για το φορολογικό. Για το φορολογικό θα το τονίσουμε αυτό, το επενδυτικού λογαριασμού. Όλα αυτά μαζί με το αίτημα θα πρέπει να έχουν αποσταλεί, όπως είπαμε, μέχρι τις 31 Εβδόμου. Σήμερα μπορείτε να ενημερωθείτε από το λογιστή, τον κύριο Αντώνη το Μιχαήλ που είναι εδώ, σχετικά με όλα αυτά τα θέματα. Έχει και καρτούλες, έχει και κάποιο ενημερωτικό σημείωμα να μας μοιράσει. Θα αναρτηθεί αυτό και μέσω στο site μας, του Συλλόγου. Θέλω να καταλάβετε κάτι. Έχουμε ένα site το οποίο μας τύχησε για να το φτιάξουμε. Αυτό το site είναι απλό. Δηλαδή, όλοι μας έχουμε ίντερνετ. Θα μπαίνετε μέσω ίντερνετ, pestp.gr
.gr. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Είτε μόνοι σας, είτε με κάποιο δικό σας άνθρωπο, γόνι, γιο, κόρη, συγγενή, τέλος πάντων φίλο, ακόμα και ο λογιστής, να μπαίνει εκεί να ενημερώνεται από αυτό το site, γιατί είναι το μόνο που μπορεί να έρθει η πληροφορία άμεσα. Τη βάζουμε, την είδατε. Ενώ τα άλλα, δυστυχώς, επειδή δεν υπάρχει και η τράπεζά μας, το ταμιευτήριό μας βέβαια, δεν είμαστε οργανωμένοι και ακριβώς δεν υπάρχει, υπάρχει η Europe τώρα, η συνέχεια, αλλά δεν είμαστε οργανωμένοι όπως θα έπρεπε να είμαστε. Να έχουμε τη γραμματεία, να έχουμε ενημέρωση σε όλα τα αρχεία, όπως ας πούμε στον επενδυτικό λογαριασμό. Έχουμε μια κατάσταση, αλλά είναι όντως ας πούμε πλήρης. Δεν τα γνωρίζουμε αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, επομένως θα μπαίνετε στο site να βλέπετε την άμεση πληροφόρηση, όπου εκεί θα γίνουν και οι υπόλοιπες ενημερώσεις. Κάποιος δικός σας είπαμε μπορεί να σας βοηθήσει σε αυτό. Δυστυχώς δεν έχουμε οργανωμένη γραμματική υποστήριξη για να μπορούμε να κάνουμε περισσότερα για όλους εμάς. Παρ' όλα αυτά όμως, με τη βοήθεια πολλών μελών της Ένωσης, ενημερώσαμε και βεβαίως όλων των συναδέλφων, όλοι οι συνάδελφοι, ενημέρωσαν άλλα μέλη, τα οποία δεν είχαν ενημερωθεί, συναδέλφους σε όλη την Ελλάδα. Απλώθηκε πραγματικά ένα δίκτυο και με την επέμβαση βέβαια και του Μιχάλη αυτό και όλων μας, γιατί όλοι προσπαθήσαμε να ενημερώσουμε το συνάδελφο, το φίλο, που ήμασταν μαζί τόσο χρόνια δίπλα ή για λίγο διάστημα. Τέλος πάντων, ενημερώθηκαν, θεωρώ ότι έχουν ενημερωθεί όλοι, γιατί δυστυχώς δεν υπάρχει άλλος τρόπος ενημέρωσης. Οπότε όλοι έχουν ενημερωθεί. Αλλά και ακόμα έχουμε ανθρώπους να ενημερώσουμε που θα στείλουμε με courier μάλλον τις επιστολές, γιατί είναι συνήθως μεγάλοι άνθρωποι και δεν ξέρουμε και κατά πόσο ας πούμε ενημερώθηκαν μέσω συναδέλφων ή μέσω των site. Λοιπόν, είναι λίγο δύσκολο. Λοιπόν, οι εκαθαρίσεις, να ξέρετε, θα πάρουν χρόνο. Διότι έχουμε και περίοδο υποβολής φορολογικών δηλώσεων τώρα και είναι και οι καλοκαιρινές διακοπές που ξέρετε ότι από αρχές Ιουλίου μέχρι περιτροπής όλοι οι εργαζόμενοι στην εφορία παίρνουν αυτές τις άδειες που επιβάλλεται να τις πάρουν, οπότε να ξέρετε ότι θα πάρει αρκετό χρόνο. Όπως επίσης είναι και δύσκολες οι εκαθαρίσεις μας, γιατί ο καθένας είναι μια διαφορετική περίπτωση. Έχω ασχοληθεί συστηματικά. Εάν σας πω ότι καμία εκαθάριση δεν μοιάζει ακριβώς με μια προηγούμενη, δεν θα το πιστέψετε. Δηλαδή και εμένα μου κάνει εντύπωση. Ακόμα και στον ίδιο συνάδελφο που έχει και 15 και 16, έχει παρατηρηθεί ότι κάποιος κωδικός που έπρεπε να έχει γραφτεί και στο 15 και στο 16 δεν έχει γραφτεί. Άρα αυτό είναι ελλειπής συμπλήρωση των εκαθαριστικών δηλώσεων τα οποία παίρνουμε. Θέλω να θυμάστε ότι το γραφείο μας είναι στην Πειραιώς 9-11, στο δεύτερο όροφο. Βρισκόμαστε εκεί κάθε Πέμπτη, 10 με 1. Θα σας περιμένουμε όλο αυτό το μήνα και μετά θα είμαστε από το Σεπτέμβριο, γιατί αρχίζουν όλοι και φεύγουν, ας πούμε. Βέβαια, εντάξει, υπάρχουν τα τηλέφωνα, μπορείτε να ενοχλείτε. Εκείνο που θα σας ξαναεπενθυμίσω, μαζεύουμε αναμνηστικά αντικείμενα από το αγαπημένο μας ταχυδρομικό ταμιευτήριο. Εάν έχετε από γιορτές, από δώρα που μας κάνανε σε όλη την πορεία μας στην εργασιακή στο ταμιευτήριο και νομίζετε ότι μπορείτε να τα αποχωριστείτε εσείς για να τα δώσετε, να τα βάλουμε στο μουσείο του ταχυδρομικού ταμιευτηρίου που θα κάνουμε, θα το δεχτούμε, θα το φέρετε στην Ένωση ή τέλος πάντων αν δεν μπορείτε, θα μας πείτε, έρχομαι κάποια στιγμή να τα πάρουμε εμείς. Οπότε να φτιάξουμε ένα πολύ ενημερωμένο και με αντιπροσωπευτικά αντικείμενα από το ταχυδρομικό ταμιευτήριο. Το φθινόπωρο θα προσπαθήσουμε να οργανώσουμε μία συνάντηση με τους συναδέλφους στη Βόρεια Ελλάδα. Θα κάνουμε μία εκδρομή, τέλος πάντων, ωραία είναι να περάσουμε και από τη Βεργίνα, που είναι καινούργια εκεί, τα καινούργια έργα της Κωτιδάκη, της αρχαιολόγου που αναστηλώθηκε εκεί όλη η Βεργίνα κτλ. Και θα πάμε στη Θεσσαλονίκη και ενδεχομένως την Άνοιξη μπορεί να πάμε και στην Ήπειρο, να δούμε και εκεί συναδέλφους, να συζητήσουμε κτλ. Τελειώνοντας, ευχαριστούμε τους συναδέλφους, τον Μιχάλη τον Αγγελάκη, τον Γιώργο τον Σίδερη, τον Σπύρο τον Αναπολωστόπουλο και ένα σωρό άλλους συναδέλφους, τους οποίους θα τους αναφέρει ο Μιχάλης, γιατί περισσότερο ο Μιχάλης είχε ασχοληθεί με αυτό το θέμα,
και φοβάμαι δεν θέλω να ξεχάσω κανένα. Όπως επίσης και πολιτικά πρόσωπα και επίσης και νομικούς, οι οποίοι βοήθησαν στην ψήφιση αυτής της διάταξης. Με αυτή τη διάταξη θα έχετε κατά νου ότι μισοί περίπου συνάδελφοι, δηλαδή γύρω στα 700 άτομα, δεν είχαν κάνει καμία προσφυγή σε δικαστήρια και αυτοί όλοι οι άνθρωποι θα ευνοηθούν πάρα πολύ χωρίς να έχουν ούτε κόστος, ούτε και αγωνίες. Γιατί το τι αγωνία έχουμε περάσει όλοι εμείς που εμπλακήκαμε σε αυτές τις δικαστικές διεκδικήσεις δεν μπορείτε να το συλλάβετε. Λοιπόν, εγώ δεν έχω κάτι άλλο να πω, θα μας πει ο Μιχάλης περισσότερα και ο Γιώργος, ναι. Θέλω να σας ευχηθώ να γίνει καλύτερη ενδεχομένως εκαθάριση σε όλες τις εκαθαρίσεις μας, τα αιτήματά μας και εύχομαι σε όλους να έχουμε ένα καλό καλοκαίρι και να είμαστε όλοι υγιείς, περισσότερο από όλα. Τώρα εγώ τι θέλετε. Καταρχήν θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που σας βλέπουμε μετά από 13 χρόνια. Είστε καλά όλοι. Βέβαια λείπουν κάποιοι συνάδελφοι, όπως ο φίλος μου και αδελφός Τζούμας, ο Γιώργος ο Τζάνης, ο Αριστίδης ο Τσαλγαμάς. Λοιπόν, άνθρωποι οι οποίοι ήταν αγαπητοί και κάναν πάρα πολλά για το ταμείο. Τέλος πάντων, εμείς θα τους θυμόμαστε. Να πούμε δύο πράγματα για το στεγαστικό, έτσι. Και θα καταλήξουμε εδώ που κατέληξε η Γιώτα. Το στεγαστικό, θυμάμαι το 2002 όταν ήρθε ο υπουργός τότε, ο κύριος το Αγρίνιο, πώς το λένε, ο κύριος Βερελής, και ανακοίνωσε το ταμιευτήριο γίνεται ανώνυμη εταιρεία. Πάμε στο γραφείο πάνω του συλλόγου, λέει ο Μιχάλης, πετάει μια ιδέα. Μου λέει ρε φίλε, δεν σκεφτόμαστε κάτι να βάλουμε στο νόμο, γιατί τα πράγματα δεν ξέρουμε που θα οδηγηθούν και τι θα γίνει. Να μπορέσουμε να διευκολύνουμε τους συναδέλφους για να ξοπλίσουν τα δάνεια. Πράγματι αυτό ήταν η αρχή. Σκεφτόμασταν, είπαμε, είχαμε τους καθηγητάδες του Πανεπιστημίου, τον Μανώλη και τον Νίκο, τον Τζαγκαράκη και τον Μανώλη Τσιριτάκη, οι οποίοι μας βοήθησαν πάρα πολύ, γιατί τότε ήταν και σύμβουλοι στο Κοινωνικό Ταμιευτήριο και φτιάξαμε μία έτσι πρόχειρη μελέτη το πόσο χρόνια θα διαρκέσει αν συμβαίνουν αυτά τα γεγονότα. Και εκεί σκεφτήκαμε ότι δεν φτάνουν τα 17 εκατομμύρια που όταν ψηφίσαμε τον νόμο έτσι, για να έχουν μια απόδοση πάρα πολύ καλή και να βοηθήσουν να εξοικειωθούν στα 18-19 χρόνια. Και σκεφτήκαμε και βάλαμε μέσα να δανειζόμαστε τη δόση που θα εξοφλούμε κάθε μήνα, έτσι, και να αντιμετωπίζουμε 5 και 25 καθαρό, όπως έλεγε και ο κανονισμός που φτιάξαμε. Και έτσι ξεκίνησε όλη αυτή η διαδικασία. Με αυτά τα ποσά και με αυτές τις αποδόσεις, στα 18-19 χρόνια, όπως είχαμε υπολογίσει, θα μπορούσε να εξοφλήσει όλα τα δάνεια. Δυστυχώς όμως τα πράγματα προχωρήσανε, είπαμε, ψηφίσαμε το νομοσχέδιο, κάναμε τους κανονισμούς, τσακώθηκα 1000 φορές με την Πούμη, αλλά θα σε πω και κάτι που μου είπε μετά, μου έχει γίνει έτσι, αυτό έπρεπε να τα πει στον Αντώη το φίλο μου, τελικά, όχι σε μένα. Μου είπε, για να πάρεις κάτι Γιώργο, θα πρέπει όχι να με φέρεις εδώ, το λέμε. Εγώ εκπροσωπώ το ελληνικό δημόσιο, που λέει. Άρα εσύ εκπροσωπείς την τράπεζα και τους εργαζόμενους, θα δώσεις μάχες. Και όταν φτάσω σε σημείο που δεν μπορώ, θα σου πω πάρ' το. Και μου έφερε το εξής παράδειγμα να του πω για να γελάσετε κιόλας. Στο γραφείο. Ήταν και ο Μιχάλης, νομίζω ήταν.
Μου λέει, ή ξέρεις γιατί μου λέει έγινε όλο αυτό, πλακωθήκαμε μέσα στο Διοικητικό Συμβούλιο, τους πέταξαν το φάκελο όλα μου. Ήταν ο Κοτσίρης μαζί με τον Κοτσίρη. Γιατί είπε κάτι για εσάς. Ότι περνάει και δεν της λέτε καλημέρα. Και εκείνη τη στιγμή που ήμουν στον Αριστίδη, εγώ που είχαμε συμβούλιο, περνάει, με χτυπάει, λέω καλημέρα κυρία Πρόεδρος, το τροπάρει. Εσύ δεν είπες καλημέρα σε μένα, του λέω. Και έχεις το θάρρος να μου λες για τους συναδέλφους μου. Και έγινε το συμβούλιο, αν θυμάστε τότε. Και όταν πήγαμε μέσα μου λέει, ξέρεις Γιώργο, εάν δεν αγωνιστείς δεν παίρνεις τίποτα. Είναι σαν να είμαστε οι δυο μας εδώ και συζητάμε και κάνεις μία χειρονομία εσύ να μου ανοίξεις το κουμπί από το πρώτο πουκάμισο. Αν σε αφήσω και δεν σου χτυπήσω το χέρι, θα με ξεβρακώσεις. Το κοιτάω και εγώ και της λέω, τρώγεις ακόμα. Αυτό έλειξε για να γελάσετε, έτσι. Να γελάσετε. Για να δείτε το δικό που κάναμε για να φτιάξουμε αυτό, το οποίο εγώ το λέω αριστούργημα. Δεν υπάρχει κανένα σύλλογος πουθενά να έχει κάνει αυτό το στεγαστικό πρόγραμμα που κάναμε. Αυτό λοιπόν το πρόγραμμα, έτσι, έλεγε μέσα ο κανονισμός. Το περάσαμε συμβούλιο, το περάσαμε γενική συνέλευση. Κάναμε τον κανονισμό. Έτσι, και θέλω εδώ να ευχαριστήσω και όλους τους συναδέλφους, τον Γαμάν, τον Σταύρο, τον Ζιβαρά, τον Θανάση, τον Διονά, τον μηχανογράφο, τον Ηλία, τον Ιαννόπουλο και τη Μαρία Τιχάρου, γιατί συμμετείχαν σαν υπηρεσιακοί παράγοντες στις επιτροπές. Βάλαν τις δυνάμεις τους έτσι και αυτοί και να ολοκληρωθεί αυτή η δικασία, έτσι. Πάμε. Αυτό στον κανονισμό είχαμε βάλει 3 σημεία που θα σας πω. Το πρώτο σημείο είναι η απόδοση. 5 και 25 καθαρό και το δεύτερο σημείο είναι ότι αυτός ο λογαριασμός δεν κλείνει εάν δεν εξοφληθεί από τις αποδόσεις και το τελευταίο δάνειο. Προσέξτε, σημαντικό αυτό. Ποιοι είναι καθολικοί διάδοχοι και πώς τους λένε και οι εγγυητές, ο σύλλογος και η τράπεζα. Εδώ ίσως έκανα λάθος, θα σας πω μετά. Ο σύλλογος και η τράπεζα. Και τι λένε, η τράπεζα, το Διοικητικό Συμβούλιο λέει, κλείνοντας ο κανονισμός, αφού λέει πόσο θα διαρκέσει, είναι συνεισπαρασμένο με το πρόγραμμα, λέει μπορεί το Διοικητικό Συμβούλιο της τράπεζας να κάνει πρόταση, αλλά πρέπει να είναι, για να την αποδεχτεί ο σύλλογος, συμφερότερη και αποτελεσματικότερη για το σκοπό που έγινε το στεγαστικό ταμιευτήριο. Δηλαδή, να το πω απλά, μπορούσε η τράπεζα, όχι αυτό που έγινε, έτσι, μπορούσε η τράπεζα να έρθει να πει: εγώ δεν θέλω να τον έχω αυτόν τον λογαριασμό, τέλος πάντων έχω τα δικά μου σχέδια, στα 18 έχουμε φάει 10 χρόνια, ξοφλώ τα δάνεια τα υπόλοιπά σας και το κλείνουμε. Ναι, το λέγαμε, δεν είναι. Εννοείται. Και εν τούτης όμως. Αυτά είναι όλα γραμμένα στον κανονισμό. Όλα. Και το μόνο που είχε να κάνει ο σύλλογος ήταν αυτό. Σε καλεί ο Σιγανός, θα πούμε μετά για το ταμιευτήριο που το ξεπουλήσανε, εκεί έχει πολύ ζωή. Και τι έλεγα τώρα, έλεγα για τον... Κανονισμό. Λοιπόν, και όλα αυτά τα έλεγε ο κανονισμός. Πλήρης εξασφάλισης. Αυτός ο κανονισμός, για το ταμιευτήριο είπε θα πω μπροστά, αυτός ο κανονισμός και αυτός ο λογαριασμός, λέει εδώ το άρθρο του Υπουργού, όταν πήραν την άδεια 18 πρώτου και ιδρύεται το νέο ταμιευτήριο, λέει ο Στουρνάρας, μεταφέρεται το στεγαστικό ταμιευτήριο με όλες τις αποφάσεις και όλα τα αυτά και συνεχίζει. Προσέξτε, αυτό το λέει Στουρνάρας, η απόφαση που ιδρύει το νέο ταμιευτήριο. Δυστυχώς, οι διοικήσεις κάνουν ό,τι τους καπνίσει. Και αν βρουν λοιπόν εύκολη και καμία αντίδραση
καμία αντίδραση από το σύλλογο που έχει και την ευθύνη, είναι φυσιολογικό να τα πουλήσουν όλα. Πάμε λοιπόν. Καλείται λοιπόν ο σύλλογος στο γραφείο του κυρίου Σιγανού όταν τον Ιούλιο του 2013 η Τράπεζα της Ελλάδος με επιστολές τις έχω εδώ προς τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου και στον κύριο Σιγανό, για τον Παπαδόπουλο στην κομπάνισε, θα σας πω γιατί, να κλείσει αυτός ο λογαριασμός, προσέξτε, πριν μεταβιβαστούν οι μετοχές. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό? Ότι είχαν σκοπό και το νέο ταμιευτήριο να το ξεπαστρέψουν. Αυτό τι σημαίνει. Άρα λοιπόν, δεύτερη επιστολή στο Σιγανό, η Τράπεζα της Ελλάδος, ο κύριος Προβόπουλος, καλή του ώρα που είναι, αλλά δεν χαλιώνει από τις κατάρρες που έχει πάρει από όλους τους εργαζόμενους και από όλο τον κόσμο, γιατί έκλεισε το ταμιευτήριο. Λοιπόν, και ο σύλλογος ο καινούριος που εκλέξατε, ευθύνη και εσείς, όσοι ήσασταν του 12 στο τέλος δεν κάναμε εκλογές, εκλέξατε αυτό το συμβούλιο. Και αυτό ήταν ο εγγυητής αυτού του λογαριασμού. Και για την τράπεζα, αλλά αυτού του λογαριασμού. Και τι κάνει? Πάει στο γραφείο του Σιγανού, ο Γιώργος λέει ενημερώθηκε την επόμενη μέρα, αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, τους κάνει την ενημέρωση, παρουσία του νομικού συμβούλου. Αυτά είναι εδώ εξώδικα και χαρτιά. Τα έχω εδώ μαζέψει όλα. Και συμφωνήσανε, λέει ο Σιγανός. Και την άλλη μέρα, ο Παπαγεωργίου ενημέρωσε το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου, του εσένα. Σωστά. Άραγε ο Γιώργος είναι εδώ και το... Πάμε λοιπόν παρακάτω. Ο Δαρμετζάκης. Εντάξει, ο Γιώργος Δαρμετζάκης. Άραγε λοιπόν έγινε η συζήτηση με τον Σιγανό και συμφώνησε. Πάω εγώ μια μέρα από το σύλλογο, δεν ήταν εκεί ο Αντώνης, ήταν τα μικρά, τα πιο μικρά παιδιά και τους τραβάω ένα πινελίκι, με συγχωρείτε και τους άλλους, δεν τρέψτε τη διάκριση, τους λέω. Η πρόεδρος λέει, εμείς τι ξέρεις, τα γνωστά. Ενημερώνουν τον πρόεδρό τους, ότι ήρθε εδώ ο πρόεδρος και μας έκραξε γι' αυτό, και τι κάνουν, πρόσεξε τι αλητία είναι αυτή. Εδώ έχω τα δύο εξώδικα. Τα δύο εξώδικα. Μία γράφει την τέσσερα και μαζί και με τον Γιώργο, του σύλλογου του Αξιόπουλου. Και τι του λένε, εμείς δεν συμφωνήσαμε. Έτσι Γιώργο. Πολύ ωραία. Απαντάω ο Σιγανός με εξώδικο. Την τάδε μέρα στο γραφείο μου, πρόσεξε, παρουσία του νομικού συμβουλίου, σας είπα το ποσό και συμφωνήσατε. Και την άλλη μέρα ενημερώθηκε, όπως το διαβεβαίωσε και ο κύριος Δερμιτζάκης, ο σύλλογος του Ταξιούχων. Πάμε παρακάτω. Και τι κάνει ο Μάγκας? Ο Μάγκας τα άστρε αυτά τα εξώδικα για να μην, επειδή πήγα εγώ και τους έκραξα, για να λένε ότι εμείς κάναμε αυτό που κάναμε. Πρόσεξε! Και να δεις τι γαϊδούρια είναι, να με συγχωρείτε που το λέω, απαράδεκτη, απαράδεκτη. Και όταν πήγαμε στα δικαστήρια μετά, εμείς και όλοι οι συνάδελφοι, που εμένα όποιος με ρωτούσε, έλεγα έχουμε δίκιο, θα δικαιωθούμε. Έτσι, γιατί θα πάρει συνάντηση με τον Γενικό Διευθυντή του Υπουργείου Οικονομικών, του συμμαθητής μου Γιάννη Ζωμπάκας, ο οποίος έστειλε την επιστολή η τράπεζα σε αυτόν. Αλλά δεν στείλε και τα χαρτιά. Εδώ έχουμε αποφάσει και την Συμβουλίου, αποφάσει και συνέλευση, όλα αυτά τα οποία λένε ότι οι εργαζόμενοι θα παίρνουν το 5 και 25 καθαρό. Τόκος φορολογημένος. Να το πούν αυτό στο Υπουργείο. Και γι' αυτό μου λέει, όταν τον επισκέφτηκα ο Γενικός Γιώργος, τρέχα στην τράπεζα να προλάβεις να το κρεμάσουν. Ήταν ο Σπύρος, δεν είναι εδώ, ο Αναγνωστόπουλος τότε στο προσωπικό, πάω στο Σπύρο, Γιώργο μου λέει τα κρεμάσαμε πριν 3 μέρες. Γυρίζω πίσω, πάω στο Γενικό Διευθυντή. Γιάννη μου λέει Γιώργο, με τα χαρτιά που μου δείχνεις έχεις δίκιο και θα τα πάρεις όλα τα λεφτά που σου κρατήσανε. Καταλάβατε. Τι θα κάνεις? Ούτε η εφορία που θα πας στο φάκελο θα κάνεις δήλωση με επιφύλαξη, ούτε η ΑΔΑΕ θα σε δικαιώσει. Πρόσεξε τι ξέρανε στο Υπουργείο.
Θα πας στο δικαστήριο, θα πας 5-6-7 χρόνια και μετά θα δικαιωθείς. Όπως και έγινε και με μένα και πολλούς άλλους συναδέλφους που ακολουθούσαν αυτή την τακτική. Έτσι. Λοιπόν, πήραμε ένα μέρος. Εγώ όμως με ενδιέφερε το στεγαστικό ταμιευτήριο. Το υπόλοιπο, την ημέρα που θέλετε να το κλείσετε, κύριε Σιγανέδη, ότι το κουσού σας λέει και η Τράπεζα της Ελλάδας να το κλείσετε, να πείτε σε αυτούς τους κυρίους ότι αυτός ο λογαριασμός δεν κλείνει αν δεν εξοπλιστούν τα δάνεια. Ούτε ο σύλλογος του Μπεκί ψιλογωμένου, ούτε ο κύριος Σιγανός. Καταλάβες. Από εκεί και πέρα το τι συνέβη, βάλτε το μυαλό σας να δουλέψει για να καταλάβετε. Γιατί εγώ αν αρχίσω και τους περνάω πινελίκια, θα καταλάβετε έτσι, θα τρέχω στα δικαστήρια. Και γι' αυτό το λέω και ονόματα, λέω το σύλλογο για να μην φτάνει πια. Προσέξτε όμως τι παλιόπαιδα, τι άλλο χαρακτηρισμό να δώσω. Εντελώς μας γράφανε στα παλιά του παπούτσια. Το 18, προσέξτε για να δείτε τι άνθρωποι ήταν αυτοί που εκλέξατε. Έχετε μερίδιο ευθύνης, γι' αυτό το λέω πάλι. Αγαπητή δικαστική επιτυχία του συλλόγου μας. Ανακοίνωση στεγαστικό ταμιευτήριο. Αγαπητοί συνάδελφοι, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, είχαμε προσφύγει στα δικαστήρια. Είχε προσφύγει ο σύλλογος στα δικαστήρια και δεν το ξέρω εγώ. Εγώ περιμένω 13 χρόνια να μην συμφωνήσει με τον Σιριανό και να έχει πάει στα δικαστήρια. Να πάρει όλα τα λεφτά.